własnym i wielu osób zainteresowanych Pana odkryciem, chciałbym w tym krótkim wywiadzie zadać Panu kilka pytań. Niektóre z nich mam w pamięci, niektóre zanotowałem. W ubiegłym roku, dzięki działaniom Nikosa Lazaridisa, Polacy mogli poznać Pańskie odkrycie Tree Anthropotype. Czy zechciałby Pan przybliżyć nam, co jest najistotniejsze w odkryciu modelu Tree Anthropotype Paschalidis? Το σπουδαιότερο είναι ότι δίνει σε όλες τις επιστήμες λύσεις. Είναι ένα μοντέλο που έχει χρησιμοποιηθεί, που μπήκε σε εφαρμογή σε όλες τις επιστήμες. Είναι μια ανακάλυψη που δίνει λύσεις σε όλες τις επιστήμες και έχει μπει σε εφαρμογή που ό,τι έλειπε μέχρι τώρα από την επιστήμη εξηγεί σε όλες τις επιστήμες. Ιατρική, νομική, οικονομικά, εκπαίδευση, παντού. Δίνει λύσεις. Jak można określić typ? Wiemy, że w Pańskich książkach są testy, ale czy są jakieś inne metody potwierdzenia własnego typu, na przykład urządzenia lub jakieś badania? Είναι προς το παρόν σε όλα τα βιβλία υπάρχει ερωτηματολόγιο. Έχει δοθεί και το έχει πάρει και η Apple, έχει δοθεί σε όλα τα τηλέφωνα νέες τεχνολογίες, iPhone, iPad και Android. Tree Anthropotype και βγάζει ένα πρόγραμμα που είναι καθαρά σου δίνει τη δυνατότητα να απαντήσεις σε ερωτήσεις για να μάθεις σε ποιο τύπο είσαι, ποια είναι η κληρονομικότητά σου, ποιος είναι ο χαρακτήρας και μετά σε μεταφέρει στο δικό μου το site μέσα για να μπορέσεις να βρεις λύσεις πάνω στο μοντέλο, πάνω στον εαυτό σου. Odnoszę wrażenie, jeśli się mylę, proszę mnie poprawić, że Pańskie odkrycie stwarza możliwość stworzenia własnego, indywidualnego kodeksu życia i jeśli będziemy się do niego stosować, będziemy żyć w zdrowiu. Είπατε την ακριβή λέξη και πραγματικά αυτό είναι η ανακάλυψή μου, είναι ο προσωπικός κώδικας του κάθε ανθρώπου που μπορεί να λύσει τον εαυτό του για να μπορεί να απολαύσει τη ζωή. Αυτογνωσία, ετερογνωσία και ό,τι υπάρχει απέναντι πώς μπορεί να το απολαύσει. Μέχρι τώρα όλες οι επιστήμες δημιουργήσαν τα πάντα για την άνεση του ανθρώπου, αλλά για την ευτυχία του κανείς τίποτα. Η ανακάλυψή μου είναι αυτό. Δίνει λύση για να ευτυχήσει ο άνθρωπος. Dowiedzieliśmy się, że model Tree Anthropotype jest od kilku lat weryfikowany klinicznie i pod jego kątem przeanalizowano 140 000 przypadków w ośrodkach medycznych w Grecji i na świecie. Czy mógłby nam Pan powiedzieć, jakie to są ośrodki i czego konkretnie dotyczą analizy przypadków? Στην Γερμανία σε ιατρικά κέντρα, στην Ελλάδα σε νοσοκομεία μέσα έχουν γίνει μελέτες, στην εκπαίδευση έχουν γίνει σε πανεπιστήμια και σε σχολεία δημοτικά, σε νηπιαγωγεία, σε δευτεροβάθμια. Έχει γίνει σε όλες τις επιστήμες έχουν γίνει έρευνες. A zatem badania te potwierdziły Pańską tezę o istnieniu podziału na 3 typy antropologiczne. Ναι, την επιβεβαιώσαν με τις παρουσιάσεις που έχω κάνει, τις εργασίες που έχω στείλει σε παγκόσμια συνέδρια, τις δημοσίευσεις που έχουν γίνει, η αναγνώριση από την Ιρλανδία, από το Πανεπιστήμιο του UCL που μου δόθηκε ο τίτλος του διδακτορικού επίτιμου διδάκτορα, στρατηγική επιχειρηματικότητας, ήδη από την Ακαδημία Ονοσφαίρα που μου δόθηκε το διδακτορικό δίπλωμα της ψυχολογίας, δηλαδή η καινούργια ανακάλυψη, γιατί η εργασία μου είναι καθαρά το βιβλίο που έχω μεταφράσει και έχω παρουσιάσει την εργασία, είναι η νέα ψυχολογία του μοντέλου Tree Anthropotype. Σε αυτή μου δόθηκε δίπλωμα και σε αυτή μου δόθηκε το διδακτορικό για να μπορώ να τη μεταφέρω σε όλο τον πλανήτη. Ήδη όμως και από την αεροδιαστημική, αεροπορική, ναυτική, ακραίων συνθηκών, περιβαλλοντική ιατρική της Μόσχας, μου δόθηκε το δίπλωμα των ανωτάτων επιστημών και μου δόθηκε και έγινα μέλος μέσα στην διαστημική, στο ΔΣ της διαστημικής στην Μόσχα. Και είναι πάρα πολλά, και μου έχει η Ακαδημία Ονοσφαίρα, μου έχει δώσει και τον τίτλο του, μπήκα μέσα στο ΔΣ και στην Ονοσφαίρα, αλλά και αντιπρίτανης. Και ήδη μου δώσαν, αυτές τις μέρες ετοιμάζεται, θα μου ορίσουν και πρίτανη για να ανοίξω
νέα ακαδημία στην Ελλάδα. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, στηρίζεται από την UNESCO και από τον ΟΗΕ, που είναι καθαρά για όλα τα μέρη του πλανήτη. Η αναγνώριση πολύ μεγάλη. Model Tree Anthropotype jest zatem bardzo ważnym odkryciem medycznym. Jak reagują na pańskie dzieło środowiska medyczne w Grecji i na świecie? Δεν υπήρξε αντίδραση ποτέ. Από την πρώτη στιγμή που άρχισα την έρευνα, η κλασική ιατρική ήταν δίπλα μου. Και δεν υπήρξε αντίδραση. Καμία ειδική έδρα που μου έχει δοθεί στην Ακαδημία Ονοσφαίρα, άνοιξε καινούργια έδρα, που είναι καθαρά με τους ανώτερους επιστήμονες ακαδημαϊκούς, ιατρικής, νομικής, εκπαίδευσης, όλων των ειδικοτήτων. Δεν υπήρξε καμία αντίδραση, υπήρξε συνεργασία από την αρχή. Και η στήριξη αυτών ήταν που με έκανε για να μπορέσω να συνεχίσω την έρευνά μου, για να φέρω το αποτέλεσμα της ανακάλυψής μου στην κορυφή. Proszę powiedzieć, czy pan i pańska fundacja zamierzacie podjąć działania nad spopularyzowaniem modelu w środowiskach medycznych, na przykład w Polsce? Το μοντέλο μου δεν είναι μόνο στη δική μου ακαδημία που είναι να ανοίξει τώρα στην Ελλάδα, είναι ότι ήδη από πολύ καιρό βρίσκεται σε όλο τον πλανήτη. Ήδη υπάρχουν προτάσεις, ήδη υπάρχει και από την Ονοσφαίρα σε 30 κράτη αυτή τη στιγμή, που η δική μου η Ακαδημία μόλις ανοίξει, εισέρχεται μέσα μαζί σε συνεργασία με αυτές τις ακαδημίες των 30 κρατών, οπότε και χωριστά όπου αλλού ακόμη χρειαστεί, όχι όπου χρειαστεί, επειδή έχουμε σαν στόχο να δοθεί μία εντολή σε λίγο διάστημα, 4 μηνών, 5 μηνών, που θα μπορεί ο καθένας να μάθει τον τύπο του και ιατρικά. Przejdźmy do bardziej szczegółowych pytań z zakresu medycyny. W modelu każdy z 3 typów ma szczególne predyspozycje do specyficznych chorób. Czy żyjąc zgodnie z pańskim modelem można uchronić się przed tymi chorobami? Czy można wyleczyć się z chorób, wprowadzając dyscyplinę życia według Tree Anthropotype? Φυσικά, γιατί αυτή είναι η ανακάλυψη δική μου, που ήδη από το τμήμα του εγκεφάλου, του μετεχμιακού κορταφικού αμυγδαλή υπόκαμπο, καθορίζεται η ασθένεια. Καθορίζεται και η ψυχολογία, οπότε μέσα από την διάγνωση, γιατί η ανακάλυψή μου, το Tree Anthropotype αυτό είναι, σου μεταφράζει με ποιο τμήμα του εγκεφάλου λειτουργείς, τι προδιάθεση ασθενειών έχεις, τι ανεμία παρουσιάζεις και πώς μπορείς να βοηθήσεις τον εαυτό σου. Φυσικά, με την κλασική ιατρική της εξετάσης έχουμε το αποτέλεσμα και σε λίγο καιρό θα έχουμε και το αποτέλεσμα, είπαμε, της τυπολογίας. Οπότε μας δίνεται η λύση και μπορούμε να ανακαλύψουμε τι πρόβλημα, ποιο προδιάθεση πριν παρουσιάσουμε πρόβλημα, αλλά και αν παρουσιάσουμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε για να σιγά σιγά να φύγει η ασθένεια. Τι είναι η λύση. Opracował pan kilka metod określania poziomu zaburzeń hormonalnych, które pozwalają określić stan zdrowia osoby. Proszę powiedzieć, czy ta metoda jest już wykorzystywana przy diagnozowaniu chorób? Φυσικά χρησιμοποιείται, αυτό ήταν η έρευνα που έκανα για να μπορώ να έχω γρήγορο αποτέλεσμα. Όμως υπάρχει πάλι και μηχάνημα επιστημονικό που σε λίγο καιρό θα ανακοινωθεί πώς μπορεί να μετρηθεί και η διαταραχή από μηχάνημα. Δηλαδή από το μηχάνημα θα έχουμε την πίεση του οργανισμού μέχρι ποιο νούμερο, οπότε θα έχουμε την ασθένεια, θα έχουμε την προειδοποίηση, το σώμα μας τι μπορεί να πάθει αφού γνωρίζουμε τον τύπο μας και πώς θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε για να μην φτάσουμε για να πάθει. Działa pan od kilkunastu lat, ratując ludzi z najcięższych, często uznawanych za nieuleczalne chorób. Czy zechciałby pan nam powiedzieć, jak wiele jest to osób? Δεν μετριούνται γιατί είναι πραγματικά, και πάλι θα αναφερθώ ότι το μοντέλο μου δεν είναι ότι εγώ μπορώ μόνο να βοηθήσω τους ανθρώπους, είναι και ο κάθε άνθρωπος ανακαλύπτοντας τον τύπο του με την ανάλογη διατροφή, με την ανάλογη ψυχολογία, γι' αυτό είναι η ανακάλυψή μου, μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό του και να βοηθήσει για να φύγει από το πρόβλημα σιγά σιγά. Czy mógłby pan opowiedzieć o jakimś konkretnym przypadku lub przypadkach wyleczenia? Πάρα πολλά, γιατί ήδη αν αναφερθούμε στα υγρά, όπως είναι η χρόνια λευκαιμία, οξεία λευκαιμία ή πολλαπλό μυέλωμα λέμφωμα,
Ήδη υπάρχουν αρκετές ασθένειες, γιατί και όλα είναι αυτοάνωσα. Όλα είναι καθαρά από τον εγκέφαλο που μεταφέρει την ασθένεια. Αν βοηθήσουμε τον εγκέφαλο, και στο σώμα του ανθρώπου υπάρχουν δύο εγκέφαλοι, αν βοηθήσουμε το σώμα του στον εγκέφαλο, εκεί πλέον να μην τον πιέζουμε, να μην υπάρχει στρεσογόνα κατάσταση, αρχίζει να βοηθάει τα κύτταρα, που μπορεί να εξαφανίσει την ασθένεια. Όχι μπορεί, βοηθάει για την εξάλληψη. Αλλά και η διατροφή που βοηθάει στο δεύτερο εγκέφαλο, τις εντερικές λάχες, που είναι ακριβώς το ίδιο. Να πάρει τη χημεία το κύτταρο και αρχίζει πλέον να απορροφά τον μαγνητισμό από τον εγκέφαλο και αρχίζει να ερεμεί ο εγκέφαλος και βοηθιέται για την ασθένεια. Και από μένα και από την ψυχολογική υποστήριξη τα άτομα που είναι δίπλα του. Γνωρίζει ο καθένας τον ασθενή ή το άτομο που αφορά, πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός του και τι ανάγκη ψυχολογική έχει και διατροφική. Pańskie odkrycie zostało docenione przez Rosyjską Federalną Agencję Kosmiczną Roskosmos. Czy mógłby nam Pan powiedzieć, na czym polega Pana współpraca ze Stowarzyszeniem Nusfera? Πάρα πολλές προτάσεις και είναι η χαρά μου ότι ο πρίτανης της Ακαδημίας, ο πρόεδρος της Ακαδημίας, ήδη με έχει ορίσει και αντιπρόεδρο στην νοοσφαίρα μέσα. Ήδη μου έχει δοθεί μία έδρα, είπα και πιο μπροστά ανέφερα, έχει ανοίξει έδρα που είναι με 27 ανώτατους ακαδημαϊκούς, όχι για την έρευνα, για τη διάδοση της ανακάλυψής μου. Και ήδη μεταφράζονται και τα βιβλία. Όλα τα βιβλία μεταφράζονται στην Ρωσία και αυτή τη στιγμή μπαίνουν στην Ακαδημία και στα πανεπιστήμια και έξω στο κοινό για να μπορέσει να φύγει το μοντέλο παντού, να μπορέσει ο άνθρωπος να προμηθευτεί τα πάντα που είναι για τον εαυτό του. Czy inne agencje kosmiczne interesują się Pana odkryciem? Ήδη από αυτό άρχισε όλο, ήταν πριν 4 χρόνια. Βρέθηκα με μία εργασία στην στην αεροδιαστημική της Μόσχας, που ήταν καθαρά για την εκπαίδευση του αστροναύτη, αλλά περισσότερο για το κύτταρο. Το κύτταρο, πώς πληροφορείται μαγνητικά και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Αυτή την τετραετία, μετά από 4 χρόνια, παρουσίασα ξανά το μοντέλο πώς να εκπαιδεύσω τους αστροναύτες. Υπήρχε όμως μια πρόταση από πριν 4 χρόνια ακόμη συνεργασίας και τώρα μόλις πήγα, και πάλι θα πω ότι το συνέδριο που ήταν της αεροδιαστημικής δεν είναι κάποιο συνέδριο που πας να παρουσιάσει μια εργασία, είναι ένα συνέδριο που είναι οι ανώτατες επιστήμες, οι πρόεδροι από τις ανώτατες επιστήμες, όπως διαστημική, αεροπορία, ναυτική, φαρμακομηχανία, τι έχει κατασκευάσει ο καθένας και το πάει εκεί να το παρουσιάσει για να φύγει στις άλλες υπηρεσίες μέσα. Δεν είναι ότι παρουσιάζουν μια εργασία. Εμένα κάνανε χάρη και πάλι όχι χάρη. Πήραν την ανακάλυψή μου γιατί είναι τόσο σημαντική που έδινε λύσεις παντού. Με καλέσαν να παρουσιάσω την εργασία μου, αλλά όχι την εργασία μου, να συνεργαστώ μαζί τους. Που οι προτάσεις είναι αμέτρητες αυτή τη στιγμή, επειδή από τον Οκτώβριο και εδώ υπήρχαν οι προτάσεις, αλλά από το Δεκέμβριο, 25 Δεκεμβρίου, από την ημέρα που ήταν τα Χριστούγεννα, από εκείνη την ημέρα μέχρι σήμερα είναι συνέχεια έρχονται στην Ελλάδα και μου προσφέρουν συνέχεια όλες οι επιστήμες να συνεργαστώ. Είναι κάτι πραγματικά που έχει φτάσει η ανακάλυψή μου παντού. W ubiegłym roku w Wielkiej Brytanii eksperymentalnie wdrożono zmodyfikowany program kształcenia dostosowany do możliwości dzieci poszczególnych typów. Eksperyment zakończył się sukcesem. Czy mógłby nam Pan nieco o tym opowiedzieć? Δεν είναι μόνο στην Μεγάλη Βρετανία, είναι και στην Αμερική. Παντού έχει χρησιμοποιηθεί, γιατί και αυτό το διάστημα μου στέλνουν μηνύματα μέσα στο ταχυδρομείο μου από πάρα πολλά κράτη για να αξιολογήσω τις εργασίες που κάνουν πάνω στο μοντέλο το δικό μου, στον αθλητισμό, στην ιατρική, παντού. Μπαίνει σε εφαρμογή και είναι ότι σε πάρα πολλά εκπαιδευτικά ιδρύματα, γιατί και σε εκπαιδευτικά ιδρύματα δεν εκπαιδεύει τους μαθητές, εκπαιδεύει τους εκπαιδευτικούς, ακαδημαϊκούς, να μάθουν τον τύπο τους, τον χαρακτήρα τους, να μάθουν και τον τύπο του μαθητή, για να βοηθήσουν τον μαθητή εκεί που έχει ανάγκη. Αυτό είναι το μοντέλο μου. Όχι ο εκπαιδευτικός να φέρεται όπως φερόταν. Δηλαδή, να μην είναι επαγγελματίας, να είναι γονιός. Το μοντέλο μου είναι πραγματικά εκπαιδεύει τους ειδικούς να είναι πλέον γονείς, να αγκαλιάζουν ο επιχειρηματίας,
να αγκαλιάζει τον εργαζόμενό, το εργοδότη στον υπάλληλό του, ο εκπαιδευτικός στο μαθητή, το γονιό στο παιδί του. Είναι μια ανακάλυψη, πάλι θα το πω, που δίνει αγάπη σε όλους. Skoncentrujmy się na Polsce. Procentowa populacja poszczególnych typów w różnych krajach jest inna. Proszę powiedzieć, jak wygląda Polska? Jakich typów jest u nas najwięcej, a jak to wygląda na przykład w Grecji lub w Niemczech? Η τρίτου τύπου, η γάμα τύπου, ήδη είναι το 60%. Είναι ο μεγαλύτερος πληθυσμός. Η β τύπου είναι το 25% και η α τύπου είναι το 15%. Ήδη υπήρχε και μία αναφορά από την αρχαιότητα, από τον Πλάτωνα νομίζω, που γράφει ότι οι άνθρωποι της φωτιάς, οι επίκουροι, ήταν 50% τότε. Η β τύπου ήταν 30% και η 10 τύπου ήταν 20%. Ήδη η α και η β χάσαν 5%. Η α από την ευρικότητα και η β από τη συντηρητικότητα. Και το κερδίσαν οι γάμα τύπου από την επιμονή που έχουν, αναπτυχθήκαν άλλο συν 10%. Και πάλι όμως αυτό που θα πω, γιατί οι γάμα τύπου αναπτύσσονται. Η γάμα τύπου είναι ότι βρίσκονται παραπάνω πληθυσμό σε όλο το πλανήτη. Ma Pan w naszym kraju wspaniałego ambasadora, Nikosa Lazaridisa, który działa bardzo aktywnie. W ciągu ostatniego roku był Pan w Polsce już kilka razy. Czy to oznacza, że Polska ma szansę stać się drugim po Grecji miejscem Pana aktywności? Μα το είχα πει και πιο μπροστά ότι δεν είναι ότι θα γίνει δεύτερη, μπορεί να γίνει και πρώτη. Εγώ δεν είναι πατρίδα. Πατρίδα δεν έχω. Πατρίδα μου είναι όλος ο πλανήτης. Οπότε δεν είναι κάτι που μπορώ να πω, γι' αυτό και όλας. Όποτε χρειαστεί θα είμαι, γι' αυτό δεν θα μείνω σε ένα μέρος, αλλά είμαι παντού όμως. Nie wszyscy wiedzą, ale to między innymi w Polsce powstają książki dotyczące żywienia 3AT, których autorem jest Aureliusz Wilk-Herczakowski. Przyznam, że pański model w ujęciu Aureliusza jest nie tylko smaczny, ale i piękny i łatwy w stosowaniu. Proszę powiedzieć, czy stosowanie się do zaleceń zawartych w książkach Uzdrowić umysł i ciało oraz filozofii przypraw jest wystarczające do utrzymania dobrego zdrowia? Φυσικά και ήδη το βιβλίο υπάρχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Κυκλοφορεί στην Ελλάδα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Δεν είναι μόνο ότι είναι η διατροφή, έχει μέσα στη διατροφή για ποιο τύπο είναι. Για τον α, το β, το γ. Τι ανάγκες, τι στοιχεία λείπουν στον καθένα. Είναι πόσες μερίδες η ποσότητα και πόσες θερμίδες. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένας πάνω στον τύπο του, τι στοιχεία του τύπου, αλλά και ακριβώς τις θερμίδες που, αν θέλει μια γυναίκα παράδειγμα, για να μπορέσει να κρατήσει το σώμα της σε αυτό το σημείο που βρίσκεται, είναι 1500 θερμίδες. Εδώ έχουμε ένα φαγητό με 45 θερμίδες. Κάποιος που θέλει να φάει μπορεί να φάει 2 θερμίδες, 2 πιάτα, είναι 45-90 θερμίδες και 2 το απόγευμα 90-180 και 2 σαλάτες 300. Μέχρι τις 1500 έχουμε πόσες θερμίδες που λείπουν. Όπως και σήμερα σε ένα σεμινάριο που είχαμε, άκουσα κάποια μητέρα που είπε ότι το παιδί της έχει πρόβλημα, είναι πολύ αδύνατο και δεν μπορεί να φάει. Εδώ όμως μέσα θα δούμε τώρα υπάρχουν φαγητά, υπάρχουν αυτό που μπορούμε να ξεγελάσουμε το παιδί. Υπάρχουν πίτες που είναι εδώ, υπάρχει μια πίτα 250 θερμίδες, μια πιτούλα μικρή. Είναι πάρα πολλές. Αν ένα παιδί μπορούμε να το ξεγελάσουμε, να το δώσουμε 2 πιτούλες, είναι 500 θερμίδες. Με αυτές τις 500 θερμίδες το παιδί, χωρίς να καταλάβει, θα βάλει κιλά και θα παχύνει. Και όπως παράδειγμα είναι και ακόμη ένα, είναι η σάλτσα demi-glace που είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί μέχρι τώρα είναι που κάνουν ενέσιμη δοσολογία, κολαγόνα και όλα τα υπόλοιπα και μπορούμε να πούμε και χωρίς αποτέλεσμα. Εδώ είναι η σάλτσα demi-glace που είναι καθαρά πώς μπορεί ο καθένας, είναι η πιο θρεπτική που βοηθάει σε όλο το πεπτικό για να μπορέσουν να φύγουν οι φλεγμονές, να φύγουν οι κερσοί, να φύγουν όλα, να ηρεμήσει και το έντερο για να μπορεί να πάρει και την διατροφή την κανονική που θέλει, που έχει ανάγκη ο οργανισμός. Ήδη αυτό το βιβλίο είναι αυτό που είπε και ο Ιπποκράτης, ο πατέρας της ιατρικής, φάρμακο πρέπει να γίνει η τροφή μας και η τροφή μας πρέπει να είναι φάρμακο. Και όσο και για τα καρικεύματα είναι ακριβώς το ίδιο, είναι
αρωματικά φυτά και μπαχαρικά, που είναι καθαρά συμπληρώματα για την υγιεινή διατροφή του κάθε ανθρώπου, πώς μπορεί να ανεβάσει την άμυνά του. Είναι πραγματικά αυτά που μέσα από το μοντέλο είναι και ο Αουρέλιος φυσικά είναι ένας σεφ εξαιρετικός, τον αγαπώ, και μαζί με το γιο μου και οι δύο, έχω βάλει και το γιο μου μέσα, είναι ότι και εγώ μαζί θα βγάλουμε και άλλα πολλά ακόμη που θα είναι για όλη την ανθρωπότητα, για να συμπληρώσουν την άμυνα του οργανισμού. Καλή όρεξη. Jaka jest Pańska aktualna ocena stanu zdrowia współczesnego człowieka? I jak na tle innych wypadają Polacy? Czy czegoś nam brakuje? Παντού σε όλο τον πλανήτη, επειδή η οικονομική στενότητα που υπάρχει τώρα, η διαταραχή έχει ανεβεί σε όλο, παντού είναι το ίδιο. Δεν υπάρχει ότι σε κάποιο κράτος είναι καλύτερα από το άλλο. Φυσικά ξεχωρίζουν τα κοινωνικά ανεπτυγμένα κράτη, είναι ότι ο λαός, οι άνθρωποι ξέρουν πώς να ζήσουν, γνωρίσαν πώς να ζήσουν. Και η Πολωνία είναι και αυτή ένα από αυτά τα κράτη πάλι που γνωρίζουν πώς να ζήσουν. Δεν είναι, ο βασανισμός υπάρχει σε κράτη που είναι πιο, δεν θέλω να το αναφερθώ, σε πιο χαμηλό επίπεδο, αλλά δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτά. Απλά το μοντέλο μου είναι να μπορέσει να εξελίξει όλη την ανθρωπότητα, να ανεβούν όλοι επίπεδο και να ξέρουν πώς να ζήσουν. Dziękując za rozmowę, gratulujemy uzyskania tytułu doktora psychologii, jak też otrzymania nominacji na członka Rosyjskiego Stowarzyszenia Medycyny Kosmicznej, Medycyny Skrajnych Warunków oraz Medycyny Środowiskowej. Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ είναι ότι για το δίπλωμα, τα διπλώματα δεν είναι ένα, είναι πάρα πολλές διακρίσεις. Αν πούμε για το διδακτορικό της ψυχολογίας του διδάκτορα, είναι ότι την εργασία παρουσίασα και η εργασία μου βραβεύτηκε, αυτή η εργασία είναι ψυχολογία και μου δόθηκε το διδακτορικό να τη μεταφέρω σε όλο τον πλανήτη. Τα βιβλία μου ήδη, και δεν είναι το μόνο, είναι και σε πολλά κράτη. Τα βιβλία μου ήδη κυκλοφορούν σε πάρα πολλές γλώσσες, αγγλικά, γερμανικά, ιταλικά, γαλλικά, πολωνικά, ρώσικα, ρουμάνικα, ισπανικά και ετοιμάζονται τώρα και στα τουρκικά. Απλά πάλι θα ήθελα να πω και όχι όλα τα βιβλία, όπως και το βιβλίο εδώ στην Πολωνία, γιατί κυκλοφορεί και στην Πολωνία το βιβλίο αυτό, και όχι μόνο αυτό, κυκλοφορεί το άνοιγμα αγάπης πορεία ζωής, κυκλοφορεί όταν ο άνθρωπος συναντήσει τον εαυτό του, και το τρίτο που είναι η ψυχολογία τώρα. Και βγήκε το βιβλίο αυτό που είναι με συνεργασία του Αουρέλιο, που είναι αυτά τα φαγητά, μπορείτε να τα βρείτε στην Κλίβιτσα, στο Πολύκεντρο, που είναι το Β' εστιατόριο. Είναι καθαρά για την άμυνα του οργανισμού. Μπορεί ο καθένας μέσα στα τηλέφωνα που είπα iPhone, iPad και Android, μπορεί ο καθένας να κάνει το ερωτηματολόγιο, να δει σε ποιο τύπο ανήκει και να πάει να παραγγείλει το ανάλογο φαγητό που έχει μέσα στο βιβλίο από το εστιατόριο, ή μπορεί να μαγειρεύει και ο ίδιος, να πάρει και το βιβλίο από το εστιατόριο και να μαγειρεύει και ο ίδιος για να μπορεί να είναι υγιής. Και πάλι θα ήθελα να πω, είναι ήδη το διδακτορικό που πήρα τις νέες ψυχολογίες της δικής μου, την έδρα που μου δώσανε στην Ακαδημία για τη διάδοση του έργου μου, τον αντιπρίτανη που με δώσαν τον τίτλο αντιπρίτανη μέσα στην Ακαδημία και τον πρίτανη που μου δώσαν αυτό το διάστημα κάναμε τα χαρτιά, που είναι καθαρά για να μπορέσουν να αναλάβω στην Ελλάδα, όχι στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, σαν πρίτανη στην Ενίχους Ακαδημίας. Και θα είμαι και εδώ στην Πολωνία. Ήδη είναι κοντά και στην Πολωνία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Jeszcze raz dziękuję bardzo za rozmowę.